τη συλλογή μου από lip balms και θα σας πω τη γνώμη μου για κάθε ένα από αυτά. Θα ξεκινήσω με ένα σετάκι από Κορέ. Έχω πάρει αυτά τα 3 lip butter glosses. Έχω την απόχρωση peach, natural και pink. Σήμερα φοράω το pink. Μου αρέσουν πολύ, είναι πολύ ενυδατικά αλλά ταυτόχρονα πάρα πολύ ελαφριά στα χείλη, δεν κολλάνε καθόλου τα χείλη μεταξύ τους. Μου αρέσουν πολύ οι αποχρώσεις, θα έλεγα ότι το ροδακινί μου αρέσει λιγότερο από όλα τα υπόλοιπα, αλλά ανάλογα τα γούστα βέβαια. Να σας δείξω λίγο τη συσκευασία. Είναι κάπως έτσι και απλώνεται απευθείας το προϊόν στα χείλη. Μου αρέσουν πολύ, ήταν μια πολύ καλή προσπάθεια από τον Κορέ. Θα συνεχίσω με τα Baby Lips, έτσι έχω 3 χρωματάκια εγώ και τα 3 αυτά που έχω έχουν σχετικά καλή απόδοση για lip balms βέβαια. Θα σας δείξω το πρώτο έτσι λίγο πιο φούξια που έχω, είναι η απόχρωση Pink Punch και μου μυρίζει αρκετά φρουτένια. Το ίδιο φρουτένια μυρίζει και αυτό το έντονο μοβάκι, που βέβαια δεν βγαίνει τόσο έντονο στα χείλη, έτσι, είναι η απόχρωση Berry Bomb. Και το τελευταίο, το οποίο είναι λίγο πιο κόκκινο, είναι η απόχρωση Cherry Me και εννοείται ότι μυρίζει κεράσια. Αυτά τα Baby Lips θα έλεγα ότι δεν είναι πάρα πολύ ενυδατικά. Θεωρώ ότι η επιτυχία τους στηρίζεται στην πολύ παιχνιδιάρικη και όμορφη συσκευασία και στα χρωματάκια βέβαια και στα διαφορετικά αρώματα που έχουν βγάλει κατά διαστήματα. Αλλά δεν είναι το lip balm το οποίο θα βάλετε στα χείλη σας και θα δείτε τη φοβερή ενυδάτωση και την φοβερή διαφορά. Εάν θέλετε να δείτε διαφορά θα πάρετε τη Liposan, το lip butter στην μυρωδιά βανίλια και μακαντέμια. Όπως σας έχω πει και στα αγαπημένα προϊόντα του 2015, μυρίζει βανίλια και ζάχαρη. Το αρνητικό βέβαια είναι η συσκευασία, όπως βλέπετε, πρέπει να βάλετε το δαχτυλάκι σας για να πάρετε το προϊόν, οπότε αναγκαστικά εγώ το χρησιμοποιώ μόνο το βράδυ που είμαι σίγουρη ότι έχω πλύνει τα χέρια μου και το βάζω στα χείλη μου. Για την διάρκεια της ημέρας δεν θα έλεγα ότι είναι ιδανική συσκευασία. Για τη διάρκεια της ημέρας προτιμώ της Liposan το Pure Naturals Mint Minerals. Έχει μυρωδιά μέντας, φοβερή υφή, το απλώνετε και πραγματικά νιώθετε έτσι ανακούφιση στα χείλη σας. Η μυρωδιά, όπως είπα, είναι μέντα. Νιώθω ότι μου προσφέρει δροσερή αναπνοή, νιώθω ότι μόλις έχω πλύνει τα δόντια μου και νιώθω πολύ ευχάριστα όταν το χρησιμοποιώ. Ακριβώς την ίδια μυρωδιά με αυτό το Liposan έχουν και τα lip balms της εταιρείας Sierra Bees σε αυτήν την πράσινη συσκευασία. Sierra Bees, να σας πω ότι παίρνω από το iHerb, είναι μια εταιρεία η οποία έχει συστατικά πάρα πολύ καλά και οργανικά και γι' αυτό και την προτιμώ. Η υφή είναι πολύ καλή και η μυρωδιά του συγκεκριμένου πάλι είναι μέντα και μου αρέσει πάρα πολύ. Έχω πάρει και άλλες 2 μυρωδιές, έχω πάρει το ρόβι, το οποίο έτσι είναι δίνει μια γλυκιά μυρωδιά και μου αρέσει, και έχω πάρει και το cocoa butter, το οποίο πίστευα ότι θα μου αρέσει, αλλά τελικά δεν μου αρέσει καθόλου. Είναι πολύ βαριά η μυρωδιά του και δεν την προτιμώ. Ωστόσο θα τα χρησιμοποιήσω και τα 3 γιατί πραγματικά η σύστασή τους είναι πάρα πολύ καλή. Τι να πει κανείς για τα lip balms της Apivita. Εγώ έχω αυτό στη μυρωδιά cocoa butter. Είναι πολύ καλύτερη η μυρωδιά η συγκεκριμένη cocoa butter σε σχέση με αυτή που σας έδειξα πριν. Είναι καταπληκτικό, έχει 90% φυσικά συστατικά, έχει δείκτη προστασίας 20. Έχω δοκιμάσει και άλλα αρωματάκια από τη συγκεκριμένη σειρά. Είναι φανταστικά όλα. Βέβαια να πω ότι εγώ το χρησιμοποιώ κυρίως το βράδυ γιατί το βρίσκω λίγο βαρύ στα χείλη. Βέβαια το αποτέλεσμα που δίνει είναι πάρα πολύ καλό, ενυδατώνει πάρα πολύ καλά τα χείλη και άμα είναι και σκασμένα πραγματικά βλέπετε διαφορά μετά τη χρήση του. Αλλά επειδή όπως είπα είναι λίγο βαρύ, το χρησιμοποιώ κυρίως το βράδυ, ούτως ώστε να μην το αισθάνομαι όλη την ώρα στα χείλη μου.
Ένα άλλο φυσικό lip balm είναι από την εταιρεία BioAroma, είναι 100% φυσικά συστατικά, χωρίς συντηρητικά. Είναι με μελισσοκέρι, πορτοκάλι και κανέλα. Το βρήκα στο Hondo Center και γι' αυτό το αγόρασα, γιατί είναι και ελληνικό προϊόν, παρασκευάζεται στην Κρήτη και όσο μπορούμε είναι καλό να στηρίζουμε έτσι τα ελληνικά προϊόντα. Και αυτό έρχεται σε βαζάκι, η συσκευασία του είναι 25 ml, πιστεύω δεν θα τελειώσει ποτέ. Η μυρωδιά βέβαια είναι εκπληκτική, καταλαβαίνετε και το πορτοκάλι και την κανέλα. Η υφή είναι σαν μελισσοκέρι, έτσι, είναι κρεμούλα αλλά αρκετά έτσι σκληρή, σαν να έχει τελειώσει κεράκι. Μ' αρέσει πάρα πολύ και με αυτό βρίσκω αποτέλεσμα και πραγματικά χαίρομαι όταν ελληνικές εταιρείες βγάζουν τόσο καλά προϊόντα. Πάμε στα λίγο πιο φαρμακευτικά lip balms και θα σας δείξω αυτό της Neutrogena. Άκουγα πάρα πολύ καλά λόγια για αυτό το lip balm και αποφάσισα να το δοκιμάσω. Σαν ενυδάτωση κάνει δουλειά. Το πρόβλημά μου είναι με τη μυρωδιά. Δεν την μπορώ καθόλου, μα καθόλου. Είναι μια περίεργη μυρωδιά, δεν μπορώ να σας την περιγράψω. Απλά θα σας πω πριν το αγοράσετε, αν μπορείτε να το μυρίσετε, γιατί πραγματικά, ενώ περίμενα να μου αρέσει, δεν ξέρω, με ενοχλεί πάρα πολύ η μυρωδιά και γι' αυτό και δεν το έχω χρησιμοποιήσει πολύ. Θα το δανείσω σε κάποιον, γιατί δεν πρόκειται να το χρησιμοποιήσω. Ίδιο πρόβλημα με τη μυρωδιά έχω και με αυτό το Liposan, το SOS Lip Balm. Έρχεται σε αυτή τη συσκευασία, είναι ίδια με αυτήν που σας έδειχνα πριν από τον Κορέ. Μυρίζει απέσια, δεν ξέρω. Το πιο τέλειο lip balm που έχω να σας δείξω είναι της La Roche-Posay το συγκεκριμένο. Είναι ένα lip balm το οποίο υποτίθεται ότι είναι για να επαναφέρει τα χείλη τα οποία έχουν υποστεί ταλαιπωρία. Πραγματικά το κάνει με τον πιο τέλειο τρόπο. Εγώ όποτε είμαι άρρωστη και έτσι ξηραίνεται η περιοχή γύρω από τη μύτη αλλά και γύρω από τα χείλη, είναι το μόνο προϊόν που μπορώ να χρησιμοποιήσω. Εάν βάλω οποιαδήποτε άλλη κρεμούλα ή οτιδήποτε άλλο, με τσούζει πάρα πολύ. Το συγκεκριμένο δεν τσούζει καθόλου, ενυδατώνει άμεσα την περιοχή, δεν μυρίζει καθόλου, είναι άοσμο, οπότε δεν πρόκειται να σας ενοχλήσει. Είναι τέλειο, το έχω στο φαρμακείο μου και όποτε είμαι άρρωστη πραγματικά τρέχω να το πάρω, να το χρησιμοποιήσω και βλέπω αποτελέσματα. Αυτή ήταν η συλλογή μου από Lip Balms, ελπίζω να σας άρεσε και αυτό το βιντεάκι. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στη σελίδα μου στο Facebook για να τα λέμε και από εκεί. Να είστε όλες καλά, πολλά φιλιά κοριτσιά, γεια σας!